Κυρίες μου, και μπορεί να χτυπάτε και jackpot κάθε εβδομάδα. Ποιος ξέρει που μπορεί να φτάσει το ποσό. Μπορεί μερικά χρόνια να ταλαιπωρηθείτε, αλλά κάποτε στα καπί θα κάνετε μεγάλη εντύπωση. Στο νούμερο 4 έχουμε ένα πραγματικά πάρα πολύ πετυχημένο ρεπορτάζ. Θα πάθετε πλάκα. Έχουμε τον εκπαιδευτή σκύλων, όπου γίνεται μια αναπαράσταση για το πόσο καλά εκπαιδευμένος είναι ο σκύλος. Φαίνεται ξεκάθαρα δηλαδή. Είναι ξεκάθαρα. Για να σας βοηθήσουμε, γιατί δεν θα καταλάβετε ιδιαίτερα πράγματα, ο σκύλος είναι μέσα στο αυτοκίνητο. Εδώ, σε αυτό το ρεπορτάζ, έχουμε πάρα πολλά πράγματα που μας έκανε εντύπωση. Καταρχήν, πόσο καλά είναι αποτυπωμένο τηλεοπτικά. Η κάμερα, πόσο σωστά δηλαδή έχει αποτυπώσει ό,τι ακριβώς γίνεται. Για να δούμε λίγο ένα απόσπασμα. Ας υποθέσουμε ότι εσείς πάτε στο αυτοκίνητο, είναι αφύλακτο το αυτοκίνητο, δεν είναι εδώ ο Δημήτρης, έλα από εδώ Δημήτρη, και πάτε εσείς στο αυτοκίνητο να το κλέψετε τέλος πάντων, να επιτεθείτε. Από το πλάι μόνο για να βλέπουμε. Βλέπω σαρδέλα. Βλέπετε εδώ. Εντυπωσιακά τα πλάνα. Πώς αντιδρά σε κάθε κίνηση του χεριού του. Είναι πραγματικά εντυπωσιακά τα πλάνα. Είναι κόκκινο το μάτι. Να ζητήσουμε και συγγνώμη από τους γονείς που δεν είπαμε να απομακρύνουν τα παιδιά. Είναι η νέα εκπαίδευση σκύλων. Χτυπιέστε σαν τρελός πάνω σε ένα αυτοκίνητο, το οποίο έχει κλειστές τις πόρτες, και πείτε μου την αλήθεια. Είσαστε σκύλος. Είσαστε σκύλος, έτσι. Την πέφτει μέσα σε ένα αμάξι. Έρχεται κάποιος και αρχίζει σαν τρελός και χτυπάει τα τζάμια. Δεν θα ορμήξετε, δεν πρέπει να είναι εκπαιδευμένος ο σκύλος για να αντιδράσει σε ένα τρελό που ξαφνικά άρχισε να του χτυπάει τα τζάμια, έτσι. Ξέρεις εκείνες τα σκυλάκια τα ψεύτικα που στα φρένα κουνάνε κεφάλια έτσι. Άμα πας και βαράς και αυτό θα γαυγίσει. Δηλαδή εντάξει, δεν θέλει και πολύ μυαλό. Γαύξεις ο σκύλος. Φοβερή είναι εκπαίδευση. Αλλά τελικά ο σκύλος ήταν εκπαιδευμένος, γιατί η φάση, κυρίες και κύριοι, είχε συνέχεια. Δείτε σας παρακαλώ τη συνέχεια. Να δούμε τώρα τι γίνεται σε περίπτωση που ανοίξετε εσείς και κατεβεί κάτω η Λίζα. Έτσι, που επιτεθείτε, που τσακωθείτε με τον ιδιοκτήτη, κύριε Τριάτη. Ανοίγει την πόρτα ο ιδιοκτήτης του αυτοκινήτου. Έτσι. Εντάξει. Ορθά πόρτα είναι αυτή, Βλέπετε μια ανοιχτή πόρτα. Κλείδωσε. Δεν το πιστεύω. Κυρίες και κύριοι, δίνουμε βραβείο εκπαίδευση σε σκύλου. Ο πρώτος εκπαιδευμένος σκύλος που γράφει στα τέτοια του τον ιδιοκτήτη του και προστατεύει τον εαυτό του. Είδε κίνδυνο, κλείδωσε τις πόρτες. Τον είδε λίγο καλύτερο φαλακρό χεριό να πλησιάζει. Λέω, όπα, πέτα του τα λαβέρι. Ποια εκπαίδευση και τέτοια τώρα. Εγώ έξω, αδερφέ, δεν βγαίνω. Για δύο φρίσκεις να με κάνει τούμπανο. Όχι, αγόρι μου. Ας με βρούμε κανένα μπελά τώρα. Κλείσασε. Ποιος πάει το αφεντικό, δεν πειράζει. Να με δώσει καμιά κλωτσιά στο πισινό. Όχι, φίλοι, πιστός φίλος και μέχρι εδώ. Νομίζω ότι το κλείδωμα της πόρτας από το σκύλο ήταν το καλύτερο κλείσιμο αυτού του τέλειου ρεπορτάζ. Όλοι πήγανε ρολόι. Αφού είδαμε με τέτοια λεπτομέρεια το πώς αντέδρασε ο σκύλος. Η συνέχεια του ρεπορτάζ είναι που έχει κλειστεί. Έχει γίνει ρεπορτάζ για την εκπαίδευση του σκύλου και δεν είδαμε σκύλο. Ούτε τρίχα όπως Ούτε ουρά δεν φάνηκε. Φαντάσου κάποιον που έχει τη φωνή χαμηλωμένη και είναι με κάποιους να χτυπιούνται γύρω από ένα αυτοκίνητο. Τέλος, αυτό είναι. Ούτε σκυλιά, ούτε λύσεις, ούτε εκπαίδευση. Σκέψου να έχεις αυτό το σκυλί στη μέση του πουθενά το αυτοκίνητο, να πάει ο κλέφτης, να κλείσει ο σκύλος από μέσα και μετά να παρακαλά στον κλέφτη. Έλα, αδερφέ, άνοιξε τον αφήνω. Σε παρακαλώ. Εσύ που ξέρεις. Κάνει μια παραβίαση. Λίζα, έτσι και θα βγεις το τάτι θα σου βγάλω. Ωραίο ρεπορτάζ. Αυτά είναι ρεπορτάζ. Ωραία, αυτά είναι τα ωραία. Να κάνουμε ένα διάλειμμα λίγο από το top και να πάμε στον παπά. Γιατί Έχουμε βρει τον πελά μας. Έχουμε βρει, αλήθεια σας το λέμε, έχουμε βρει τον πελά μας. Έχουμε δείξει τόσα βίντεο από πέρσι μέχρι σήμερα, έχουμε πέσει. Αλλά μας έχετε πεθάνει με αυτό το βίντεο με τον παπά από την Ανάσταση. Ο οποίος είναι ο παπάς, είσαι θεά, αγάπη μου, είσαι θεά. Έτσι τον ονομάζουμε. Αντώνη, φίλοι μας έχουν πει ότι ξέρετε είναι ένα έθιμο και τα λοιπά. Ναι, δεν είναι ένα έθιμο. Λοιπόν, Και δεν το κοροϊδεύουμε προς το αλλά είναι τόσο αστείο αυτό το βίντεο. Είναι τέλος πάντων.